Έχεις σκεφτεί ποτέ τι θα γινόταν αν έπεφτε αστεροειδή στην Ελλάδα? Όχι, ούτε εγώ να σου πω την αλήθεια. Αλλά ήρθαμε σήμερα για να δούμε τι θα γινόταν. Πόσοι άνθρωποι θα πεθαίναν, πόσοι άνθρωποι θα επιζούσαν, πόσοι άνθρωποι θα τραυματιζόντουσαν. Και μακάρι να μην γίνει γενικά. Οπότε χτύπα ξύλο μαζί μου και πάμε να δούμε. Λοιπόν, βρίσκομαι εδώ πέρα σε ένα site το οποίο λέγεται Nil.fan. Ακούστε τι γίνεται. Έχει διάφορα παιχνιδάκια το συγκεκριμένο μέσα. Και ένα από αυτά έχουμε την επιλογή να πετάξουμε αστεροειδή. Να πετάξουμε τέλος πάντων μια τεράστια πέτρα πάνω στη γη. Το οποίο αυτό ελπίζω να μην γίνει ποτέ. Παρ' όλα αυτά, αν γίνει, ήρθαμε εμείς εδώ πρώτοι να εξετάσουμε το φαινόμενο αυτό. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είμαστε στη Νέα Υόρκη της Αμερικής. Προφανώς δεν θα πάμε στη Νέα Υόρκη γιατί χεστήκαμε. Γιατί αν πέσει αστεροειδή στην Αμερική, κυριολεκτικά χεστήκαμε. Τι θα γίνει? Καινούριο Grand Canyon. Χεστήκαμε γι' αυτό. Πάμε λοιπόν στην Ελλάδα, το οποίο θα είναι πάρα πολύ στενάχωρο αυτό αν γίνει. Θα πάω απευθείας στην πρωτεύουσα που είναι η Αθήνα. Όσοι το ξέρετε, αυτό το ξέρετε. Όσοι δεν το ξέρετε, πώς γίνεται να μην ξέρετε ότι η πρωτεύουσα της Ελλάδας είναι Αθήνα? Τέλος πάντων, πάμε στα Ινδική και θα πάω όσο πιο κέντρο. Δηλαδή, θα προσπαθήσω να πάω. Που είναι εδώ πέρα, είναι Athens. Λοιπόν, εδώ είναι το μοναστηράκι. Πιο κέντρο από το μοναστηράκι δεν υπάρχει. Όσοι μένετε στην Αθήνα, έχετε περάσει τουλάχιστον μια φορά από το μοναστηράκι στη ζωή σας. Όλοι. Δεν υπάρχει αυτό. Εδώ πέρα δεξιά έχει κάποιες επιλογές. Μπορούμε να επιλέξουμε ένα κομίτι, έναν gold αστεροειδή, έναν iron αστεροειδή, έναν stone αστεροειδή και έναν carbon αστεροειδή. Δεν έχω ιδέα ποια είναι η διαφορά τους. Φαντάζομαι ότι ο gold αστεροειδής είναι λίγο πιο βαρύς, οπότε μάλλον θα κάνει μεγαλύτερο boom. Εδώ πέρα μπορούμε να βρούμε τη διάμετρο του αστεροειδή, όπως την ταχύτητα και τη γωνία που μπορεί να χτυπήσει τη γη. Φαντάζομαι ότι όσο πιο απότομη γωνία, τόσο χειρότερο μπαμ. Οπότε λέω να ξεκινήσουμε με κάτι ελαφρύ. Πάμε με τη λιγότερη γωνία, με τη λιγότερη ταχύτητα και με τη μικρότερη διάμετρο. Και λέω να ξεκινήσω με απλό κομίτι. Εκτός αν απλό κομίτης είναι και το χειρότερο, τότε εκεί μάλλον έχουμε κάνει κάτι λάθος. Δεν έχει καμία σημασία από όλο αυτό. Έχω στοχεύσει αυτή τη στιγμή το μοναστηράκι και πάμε να δούμε πόσο κακό θα κάνουμε αυτή τη στιγμή στην Αθήνα. Μπορούμε να κάνουμε λίγο κακό, μπορούμε να κάνουμε πολύ κακό. 3, 2, 1, κατέστρεψε την Αθήνα! Όπα ρε! Οκ, λοιπόν, το impact ήταν αρκετά εντυπωσιακό. Παρόλα αυτά, επειδή δεν είχε καθόλου ταχύτητα, δεν είχε καμία γωνία, ήταν πάρα πολύ ελαφρύς, δεν κάναμε καν κρατήρα, απλώς ήταν σαν να απεφτεί ένα πετραδάκι από τον ουρανό. Το οποίο εντυπωσιακό αυτό, ελπίζω να μην πέσει ποτέ, γιατί μπορεί να πέθανε κάποιος άνθρωπος. Μπορεί να πέρναγε και απλώς να φάγε μια πέτρα στο κεφάλι και να ήταν σε φάση και απέθανε. Παρ' όλα αυτά, όπως βλέπετε εδώ πέρα, δεν είχε γίνει κανένα impact και ήταν τόσο μικρός κρατήρας που λέει ένα χτύπημα τέτοιου μεγέθους γίνεται μια φορά την ημέρα. Οπότε δεν κάναμε τίποτα, παιδιά, στην Αθήνα. Αυτή τη στιγμή ήταν σαν να πέσει απλώς μια πέτρα στην Αθήνα. Από κάποια πολυκατοικία, δεν ξέρω. Λέω να ανεβάσουμε λίγο τη διάμετρο, να το πάμε στα 500 feet. Εδώ πέρα μπορεί να χρησιμοποιήσω το μεταξύ και το use metric. Αυτό θα κάνουμε για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε λίγο παραπάνω. Και η διάμετρος θα πάει στα 150 μέτρα. Οπότε είναι αρκετά μεγαλύτερη πέτρα αυτή τη φορά. Nice. Ενώ την προηγούμενη φορά είχαμε βάλει ένα μέτρο. Που ένα μέτρο είναι μεγάλο, εντάξει. Έπεσε μια μεγάλη πέτρα, η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω πώς δεν χτύπησε κάποιος. Πάμε αυτή τη στιγμή στα 150 μέτρα και να είναι κομίτης. Δεν θα ανεβάσω ακόμα την ταχύτητα, γιατί μέχρι το τέλος του βίντεο θα δούμε το μεγαλύτερο χρυσό αστεροειδή με τη μεγαλύτερη ταχύτητα και τη μεγαλύτερη διάμετρο. Πάμε λοιπόν πάλι στο μοναστηράκι. Το έχασα για λίγο. Το οποίο είναι εδώ πέρα. Με 150 μέτρα διάμετρο και ταχύτητα 1 χιλιόμετρο το δευτερόλεπτο. Πάμε να δούμε τι καταστροφή θα κάνει. Και φύγαμε! Οκ, ήταν λίγο μεγαλύτερη έκρηξη. Έχω να πω. Και ο αστεροειδής μας, παιδιά, δεν έφτασε ακόμα στη γη. Ο αστεροειδής μας λέει εδώ πέρα δεξιά ότι καταστράφηκε 22 χιλιόμετρα πάνω από τη γη. Το οποίο είναι πάρα πολύ καλό αυτό, γιατί η γη μας προστατεύει χωρίς να κάνουμε εμείς τίποτα. Γενικά, ήτανε ίση με 21 κιλοτόνους από TNT. Γενικά ήταν τεράστια έκρηξη. Αλλά δεν επηρέασε εμάς. Φτάνει με τις χαζομάρες. Ήρθε η ώρα να μεγαλώσουμε λίγο τον κομίτι μας. Να ανεβάσουμε λίγο την ταχύτητα. Θα το πάω στα 20 χιλιόμετρα την ώρα και το impact angle θα το βάλω σε 20 μοίρες, ώστε να πέσει κάπως έτσι. Δεν θα ανεβάσω ακόμα τη διάμετρο. Θέλω να δούμε θύματα, παιδιά. Αν δεν δούμε θύματα, εγώ δεν μπορώ. Θέλω να δω κόσμο να πεθαίνει. Αυτό είναι μια ψύχρεμη αντίδραση με το Muffin. Είμαι λίγο κρυωμένος και όταν είμαι κρυωμένος δεν είμαι χαρούμενος. Οπότε, παιδιά, αυτό είναι το τέλειο παιχνίδι για μένα σήμερα. Βάζουμε πάλι μοναστηράκι και πατάμε αστεροειδή και. Τίποτα. Παιδιά. Οκ. Ο αστεροειδής μας, ενώ δεν έφτασε ποτέ την γη, στην ουσία δεν ακούμπησε ποτέ Αθήνα, ήταν ίσως με 46 μεγατόνους από TNT. Αυτό το είδος καταστροφής γίνεται μια φορά στα 2000 χρόνια και πέθαναν 1.798.881 άνθρωποι. Παιδιά, σκοτώσαμε μάλλον και το 50% της Αθήνας, όπως λέει εδώ πέρα. Όπως βλέπετε, μέσα σε αυτό εδώ πέρα τον κύκλο είχαμε 50% fatalities. Στον δεύτερο κύκλο όλα τα
τα ρούχα των ανθρώπων πιάσανε φωτιά. Στον τρίτο κύκλο όλοι είχαν εγκάβματα τρίτου βαθμού. Στον τέταρτο κύκλο όλοι είχαν εγκάβματα δευτέρου βαθμού. Και τη γλίτωσε όλη η Πελοπόννησος και η Βόρεια Ελλάδα. Η Βόρεια Ελλάδα προς το παρόν είναι καλή. Θέλω να δω μέχρι το τέλος ποια καταστροφή θα καταστρέψει όλη την Ελλάδα. Άμα πατήσει πιο κάτω το μεταξύ, λέει ότι το shockwave, το πόσο δυνατός ήταν ο ήχος, ήταν 185 δεσιμπέλ και σκότωσε 38 άτομα μόνο ο ήχος. Δηλαδή, φανταστείτε να ακούσετε κάτι τόσο δυνατά που να σας σκοτώσει. Έτσι αισθάνεται ο Φίλιππος όταν φωνάζω να κοιμάται. Παρ' όλα αυτά, δεν είμαι ακόμα ικανοποιημένος. Δεν έχω φτάσει σε σημείο ικανοποίησης, παιδιά, ώστε να πω ότι ναι, καταστρέψαμε όντως την Αθήνα. ήρθε η ώρα να βάλουμε λίγο τα πιο μεγάλα μέσα. Ήρθε η ώρα να χρησιμοποιήσουμε τον Gold αστεροειδή. Ήρθε η ώρα να βάλουμε ένα χρυσό αστεροειδή, γιατί ο χρυσός, παιδιά, είναι πάρα πολύ δυνατός. Το γνωρίζετε αυτό. Εκτός αν ο κομίτης είναι πιο δυνατός και εγώ απλώς πατάω βλακίες τόση ώρα. Πάμε πάλι στο μοναστηράκι. Η διάμετρος πλέον είναι στα 300 μέτρα. Η ταχύτητα θα πάει στα 40 χιλιόμετρα την ώρα. Δηλαδή διπλασιάζουμε πάνω κάτω. Και το impact angle λέω να το βάλω στις 40 μοίρες. Γενικά τα διπλασίασα σχεδόν όλα. Μοναστηράκι είναι ο στόχος μας. Και ήρθε η ώρα να δούμε τι καταστροφή θα προκαλέσουμε. Με το 1, με το 2, με το 3. Παιδιά, αυτό εδώ που βλέπετε είναι ο κρατήρας που θα έκανε αυτό που πετάξαμε. 15 χιλιόμετρα wide κρατήρας. Όλη η Αθήνα, πάνω από το Περιστέρι έως και την Ηλιούπολη, μέχρι το Χαλάνδρι από τον Πειραιά, θα ήταν κρατήρας. Πέρα από αυτό, 1.375.553 άτομα θα είχαν εξατμιστεί μόνο και μόνο από τον κρατήρα. Ο κρατήρας θα ήταν 661 μέτρα deep. Το οποίο είναι πάρα πολύ. Είναι όσα 51 γιγατόνια από TNT. Και πάμε. Όλο αυτό είναι φωτιά. Μια τεράστια μπάλα φωτιάς, παιδιά, θα ήταν 24 χιλιόμετρα. Θα έφτανε από την Κύθνο μέχρι όλη τη Χαλκίδα, θα την έτρωγε περίπου. Πελοπόννησος πλέον, παιδιά, είναι μέσα στα πλήγματά μας. θα την είχαμε φτάσει και την Πελοπόννησο. Ο κομίτης Μάφιν, παιδιά, θα είχε καταστρέψει και την Πελοπόννησο. Άλλα 1.121.827 άτομα θα είχαν πεθάνει από την πύρινη φωτιά μας. Πύρινη φωτιά, όχι. Από τη φωτιά μπάλα μας, τέλος πάντων. 24.000 άτομα θα είχαν εγκάβματα τρίτου βαθμού. 82.000 άτομα θα είχαν εγκάβματα δευτέρου βαθμού. Και γενικά πολλά ρούχα θα είχαν πάρει φωτιά, όπως βλέπετε. Πέρα από αυτό, παιδιά, ο ήχος του κρατήρα μας θα έφτανε σχεδόν σε όλη την Ελλάδα. Μόνο από Θεσσαλονίκη και Βόρεια δεν θα μας άκουγαν. Κάτι ένιωσα, να σε πω την αλήθεια, αλλά εντάξει, δεν το κατάλαβα κιόλας. Θα στάω μια μπουγατσούλα. Για κάποιο λόγο έτσι θα ήταν Θεσσαλονίκης. Και θα πέθαιναν 920.092 άτομα. Μόνο και μόνο από τον ήχο. Και αυτό είναι ακραίο γενικά. Αν πας εντωμεταξύ λίγο πιο κάτω, σου λέει ότι η ταχύτητα του αέρα θα σκότωνε 287.000 άτομα. Το οποίο αυτό είναι ακραίο. Μόλις σκρόλαρε και λίγο πιο κάτω, ο σεισμός που θα γινόταν από τον κρατήρα, όπως βλέπετε, ακουμπάει Κρήτη, ακουμπάει Θεσσαλονίκη, ακουμπάει Χαλκιδική, ακουμπάει σχεδόν Κέρκυρα. Οπότε αν έπεφτε, παιδιά, ο προηγούμενος κρατήρας, όλη η Ελλάδα κουνιότανε. Θα ήμασταν όλοι με σεισμό, τέλος πάντων. Καταλάβατε. Νομίζω αρκετά παίξαμε και ήρθε η ώρα, παιδιά, να δοκιμάσουμε να καταστρέψουμε και να σκοτώσουμε όλη την Ελλάδα. Τώρα θα με βλέπει κανένας agent του FBI και θα σε φάσει, τι κάνει αυτός, ρε τρελός? Αυτός είναι ψυχοπαθής. Αυτός έχει πρόβλημα. Λοιπόν, full speed, full διάμετρο και 90 μοίρες. Χτύπημα απευθείας με τοπικό στο μοναστηράκι. Όποιος τουρίστας είναι αυτή τη στιγμή στο μοναστηράκι και πίνει τον καφέ του, θα δει φάτσα φόρα. Εν τω μεταξύ, φτύνω πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Θα δει φάτσα φόρα να του έρχεται ένας κομίτης μες στη μούρη. Γιατί μπορούμε? Γιατί ο κομίτης Μάφιν δεν σταματάει με τίποτα, παιδιά. Ο κομίτης Μάφιν ήρθε εδώ για να καταστρέψει την Ελλάδα. Και πάμε να δούμε πόσα άτομα θα σκοτώσουμε. Πριν το πατήσω, παρόλα αυτά, θέλω να μου γράψεις πόσα άτομα πιστεύεις θα σκοτώσουμε με αυτό εδώ πέρα τον κομίτη. Ο οποίος είναι ο τερματισμένος κομίτης. Πιστεύεις θα είναι πάνω από 10 εκατομμύρια άτομα ή κάτω από 10 εκατομμύρια άτομα? Το έγραψες? Ωραία, τώρα πάμε να δούμε. Επίσης, σε αυτό το σημείο σου θυμίσω να κάνεις και like και subscribe εδώ πέρα το κανάλι, Πατάμε μοναστηράκι. Ξέρεις τι, θα κάνω zoom out. Γιατί είμαι σίγουρος ότι αυτή η έκρηξη θα είναι γιγαντιαία. 1, 2, 3. Ωραία. Αυτή τη στιγμή ο κρατήρας πιάνει όλη την Αττική. Όλη η Αττική είναι κρατήρας πλέον. Έχει σκοτώσει 3.185.000 άτομα μόνο ο κρατήρας και είναι 1,2 χιλιόμετρα βαθύς. Μια τέτοια καταστροφή γίνεται μία φορά στα 94 εκατομμύρια χρόνια. Ελπίζω να μην είναι τώρα αυτή μία φορά. Πάμε να προχωρήσουμε πιο κάτω να δούμε τι καταστροφή έκανε από θέμα φωτιάς, από θέμα ήχου και από θέμα αέρα. Σκρολάρουμε προς τα κάτω.
Η μπάλα φωτιάς που θα έβγαζε αυτός ο κρατήρας είναι 222 χιλιόμετρα wide. Θα σκότωνε 56.381.215 άτομα. Οπότε όχι μόνο όλη την Ελλάδα, αλλά Βουλγαρία, Βόρεια Μακεδονία, Αλβανία, Κόσοβο, Μοντενέγκρο, Σερβία, Βοσνία, Ερζεγοβίνη, Ρουμανία, ένα κομμάτι της Ρουμανίας. Εντάξει, όχι όλοι, μερικοί από τη Ρουμανία σωθήκανε. Ένα κομμάτι της Ιταλίας, σχεδόν όλη η Τουρκία. Και φτάνει μέχρι και Βόρεια Αφρική. Επίσης και η Κύπρος. Η Κύπρος δεν είναι σε καλό σημείο. Προχωράμε προς τα κάτω και ο κύκλος ανεβαίνει ακόμα παραπάνω. Το Shockwave θα σκότωνε άλλα έξτρα 5 εκατομμύρια άτομα και θα φτάνε σχεδόν σε όλη την Ευρώπη. Θα μας άκουγε, παιδιά, μέχρι και η Γερμανία. Θα ήταν η Γερμανία. Nine. Δεν ξέρω άλλα γερμανικά. Μας ακούνε μέχρι και οι Γάλλοι. Θα είναι σε φάση oh mon dieu. Λαμπουμ. Ξεκάθαρα γαλλικά αυτά. Όλα αυτά μόνο με μία απλή έκρηξη. Ο άνεμος θα έφτανε όσο ήταν και ο ήχος, με 5 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο max ταχύτητα του ήχου. Θα σκότωνε ο άνεμος μόνο, παιδιά, 85.476.023 άτομα. Με λίγα λόγια, θα σκότωνε περισσότερο άτομα ο άνεμος παρά η ίδια η φωτιά. Οπότε, παιδιά, μπορούμε να πούμε ένα πράγμα με σιγουριά. Ελπίζουμε να μην πέσει ποτέ ένα τέτοιο κομίτης στην γη. Και ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ελπίζω να μάθετε κάτι. Να μάθετε ότι αν έρθει ποτέ κομίτης, απλώς να του πείτε σταμάτα, περίμενε. Τι κάνεις εκεί? Τι? Έλα το πεις εσύ. Παιδιά, ο Φίλιππος έλα να σας πει ένα αστείο. Κομμή το κάνεις. Και μέχρι την επόμενη φορά, ήμουν ο Μάφιν. Τα λέμε. Γεια σας.